Λοιπόν, YouTube, τώρα να δείτε το μάκρο μονάχο της ομάδας μας. Αρχίζουμε. 2 Κάιους, έτσι, 2 Ράιζα, 4 έτσι, και 2 Θέσταλος. Αυτά από Monarchs. 1 Saber Dragon, 2 Saber Valley, 3 Survivor φυσικά, 2 Scout Plane, 2 Breaker και 2 DD Warrior Lady από Removers, έτσι. Τώρα ένα Marshmallow, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό σε αυτό το format, κακά τα ψέματα, και ένα Spirit Reaper. Και είναι πολύ υποτιμημένος ο Marshmallow και κρίμα, πραγματικά. 3 Fissure, ένα Loot, ένα Rota, Voice of the Army, ένα Mystical, ένα Grenade, ένα Brain Control, αυτό εδώ είναι ένα DDR, Different Dimension Incarnation, ένα Enemy Controller, ένα Creature Shop, ένα Vortex για Master Mover και 2 Soul Exchange, που είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Και για τις traps έχουμε 2 Μακρόκοσμος, 2 Bottomless Trap Hole, θα παίζαν 3 άμα παίζαν 3 στο format, δυστυχώς, κρίμα. Ένα Trap Stun και τελειωτικές, ένα Solemn και το Torrential. Λοιπόν, το deck είναι πάρα πολύ καλό, καλά ψέματα. Σας προτείνουμε ανεπιφύλακτα να το δοκιμάσετε. Είναι πάρα πολύ καλό ένα σύγκρος εδώ. Δεν είναι σύγκρος, βέβαια δεν νομίζω ότι χρειάζεται το μάκρο τόσο πολύ το σύγκρος. Έχει 6 μονάρχες και 2 Soul Exchange και ένα Cyber για να τρώει τέρατα. Αυτά. Για να δείτε, μην ξεχνάτε, η 10 main team είναι εδώ. Yugi.